διαδηλώσεις, πτώματα, μ' ανοιγμένα στόματα, στη Βουλή στα έδρανα, αχ κι εγώ να έκλανα. Θα είμαι τόσο ωραίος εκεί μέσα, θα αγωνίζομαι τόσο ανιδιοτελώς για σας και θα είμαι τόσο υπέρμαχος των δικών σας ιδανικών. Είτε είστε νέοι, είτε μεσήλικες είτε γέροι. Της Θεσσαλονίκης. Ποτέ στην πολιτική μου ζωή δεν είδα τέτοια συγκέντρωση. Από ό,τι βλέπω, Σας μιλώ απόψε από το αρχαιότερο ιερό της Δημοκρατίας, από την Αθήνα. αγόρια μου, αλήθεια σπουδά, καμιά και ο φίλος στο πειράς. Είμαστε στην πρωτοπορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τους αναπτυξιακούς ρυθμούς. Σταματήσαμε προηγουμένως στο ανατέλω εγώ. Εσείς με ακολουθείτε και κινείστε μαζί μου με βήμα αναφορδό. Συγκινήστε και αυτόβουλα χωρίς καθυστέρηση. Καταλαμβάνετε και μετά απολαμβάνετε. Γιατί η Ελλάδα πάλευε και προσβάλλεται. Από ποιους? Θα το αναλύσουμε στη συνέχεια με ιστορική συνέπεια. Ελληνίδες, Έλληνες, Αθηναίες, Αθηναίοι, είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Στους αριστούγους μαθητές θα δίδονται, γι' αυτό και φεύγω μετά τις εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου θα πάω στον Ιάκωβο, τον Αρχιεπίσκοπο. It doesn't matter. If you want or if you don't want, you must give to the young Greek people. Όλους τους φίλους, όλους τους συνεργάτες που πάλεψαν σε αυτόν τον ωραίο αγώνα. Θέλει δεν θέλει, θα με ακούσει. Διαφορετικά θα του ξυρίσω τα γένια. Εμένα αυτό το οποίο χθες τη νύχτα δεν κοιμήθηκα γιατί σκεπτόμουν εσάς που μ' αγαπάτε. Έγραφα το λόγο και θέλω να σας τονίσω ιδιαιτέρως ότι έτσι προβόλοι μαζί. Η Ελλάδα απόψε μας ενώνει. Απόψε έχουμε γιορτή. Γιορτή ενότητας, γιορτή ελπίδας. Για κάθε Έλληνα, για κάθε Ελληνίδα. Όλοι μαζί. Πολίτες της Αθήνας, η σημερινή μας συγκέντρωση που θυμίζει τις μεγάλες συγκεντρώσεις της μεταπολίτευσης. Όλα τα υπουργεία δικά σου μεγάλε! 70.000 στην οικοκυρά. Ακούστε το τώρα, σας παρακαλώ νεαροί. Εσείς μπορείτε να ακούτε όταν μιλάμε για άλλο κόσμο. Θα ακούμε και για εσάς τα ωραία μέτρα που σκέφτηκε ο αρχηγός χθες το βράδυ μετά στο Caesars Club. Εντάξει, μόνος μου μπήκα, μόνος μου μπήκα. Στα σύνορα του εξωτερικού Θα σας εξαφανίσουμε, θα σας εξαφανίσουμε. από 90 και μετά. Θέλουμε κι άλλο! Δεν χορτάσαμε! Θέλουμε κι άλλο! Είμαστε οι πόρτες της γειτονιάς! Να πάτε στο διάλογο! Καλό κουράγιο.